Σε λίγο θα πάτε ένα ταξίδι σε ένα αγρόκτημα στη Νότια Καρολίνα, όπου μία οικογένεια υποστηρίζει ότι δέχεται επίθεση από φαντάσματα. Ελάτε να επισκεφτούμε αυτό το μαγαζί στη Νέα Ορλεάνη, όπου πολλοί υποστηρίζουν ότι είδαν ένα πνεύμα από μία ιστορία αγάπης από τον εμφύλιο πόλεμο. Θα επισκεφθείτε τα αγροκτήματα του Wiltshire στην Αγγλία, όπου έχουν παρουσιαστεί μυστηριώδες κύκλοι στα χωράφια τα τελευταία 15 χρόνια. Υπάρχουν πολλοί προορισμοί γεμάτοι με μυστήρια. Επισκεφθείτε τους αμέσως τώρα με τα μυστηριώδη ταξίδια. Το Λάνκαστερ στη Νότια Καρολίνα καμαρώνει γιατί εκεί γεννήθηκε ο πρόεδρος Άντριου Τζάκσον το 1767. Στη δεκαετία του 1800 ήταν μια μικρή πόλη με μεγάλες φυτείες. Σήμερα το Λάνκαστερ διατηρεί την αριστοκρατική του φύση παρά το γεγονός ότι τα ωραία του αγροκτήματα έχουν μετατραπεί σε ξενοδοχεία και καφέ. Αλλά κάτω από την ειρηνική εικόνα της φιλοξενίας των νοτίων κρύβεται κάτι πολύ διαφορετικό. Σε ένα φαινομενικά αθώο αγρόκτημα, μία οικογένεια υποστηρίζει ότι βλέπει και φωτογραφίζει φαντάσματα. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι κάτι γίνεται εκεί πέρα που οπωσδήποτε δεν είναι φυσιολογικό. Αυτό το αγρόκτημα ήταν το όνειρό μου. Ζητούσα ένα αγρόκτημα για να προστατεύω κακοποιημένα ζώα και αυτό ήταν ακριβώς το μέγεθος που ήθελα. Αλλά ενώ στην αρχή όλα ήταν καλά για την οικογένεια Τζάκσον, σε λίγο άρχισαν να συμβαίνουν παράξενα πράγματα και ειδικά τα βράδια. Όταν βραδιάζει δεν έχουμε φυσιολογική ζωή πλέον. Το πρώτο παράξενο που μου συνέβη ήταν όταν μία νύχτα ξύπνησα και άκουσα κάποιον να φωνάζει το όνομά μου. Δεν είπα τίποτα στα παιδιά για να μην τα τρομάξω. Αλλά τα παιδιά της ήταν ήδη τρομοκρατημένα. Είχαν ακούσει και αυτά περίεργες φωνές και είχαν αρχίσει να κοιμούνται με τη βίβλο δίπλα τους για να διώξουν τα κακά πνεύματα. Η Λιν υποστηρίζει ότι μια φοβερή βραδιά είδε με τρόμο να κινείται μόνο του το κρεβάτι της κόρης της Άμπερ. Όταν το είδα αυτό, εκείνη ήταν ξαπλωμένη. Δεν ήταν ότι κινήθηκε επειδή έπαιζε, αλλά σηκώθηκε στον αέρα και μετά έπεσε πάλι στο έδαφος. Τρομοκρατήθηκε πολύ. Η 13χρονη Άμπερ υποστηρίζει ότι λίγο μετά το πρώτο ανησυχητικό συμβάν συνάντησε και ένα δεύτερο πνεύμα. Καθόμουν έξω με μια φίλη της μαμάς μου και χαζεύαμε το λιβάδι και υπήρχε μια μικρή άσπρη φιγούρα, σαν παιδικό πρόσωπο, άσπρο φωτεινό και έμοιαζε σαν ένα κορίτσι με άσπρο φόρεμα. Πήγαμε πίσω του, αλλά μετά από λίγο εξαφανίστηκε. Ο άνδρας της Λιν δεν τα πίστευε πολύ αυτά. Τότε βίωσε κάποια εμπειρία και ο ίδιος. Ένα βράδυ, κοιμόμουν στο κρεβάτι με αγκαλιά το μαξιλάρι μου κάπως έτσι, όταν κάτι άρπαξε το μαξιλάρι μου και με τράβηξε πάνω στο κρεβάτι. Δεν ήταν μία αργή κίνηση, αλλά μία γρήγορη, απότομη κίνηση και θα χρειαζόταν ένας άνδρας μεγάλου μεγέθους για να μπορέσει να με κουνήσει έτσι. Ξύπνησα τελείως, αλλά δεν υπήρχε κανένα στο δωμάτιο. Η Παμ Στίβενσον, φίλη των Τζάκσονς και κάτοικος του Λάνκαστερ, πιστεύει ότι συνάντησε ένα φάντασμα την ώρα που έφευγε από το αγρόκτημα. Χτύπησα κάποιον και έπεσε πάνω στο καπό του αυτοκινήτου μου. Κατέβαινα το δρόμο και εμφανίστηκε ξαφνικά. Τον χτύπησε το φτερό του αυτοκινήτου και το χτύπημα ακούστηκε καθαρά. Ήταν πολύ δυνατός θόρυβος, κύλησε πάνω στο καπό και έπεσε πάλι στο δρόμο. Σύρθηκα στο πίσω κάθισμα και κοίταζα να δω κάποιον, αλλά δεν υπήρχε κανένας.
Την άλλη μέρα ρώτησα την αστυνομία αν χτύπησε κάποιος και μου είπαν όχι. Το μυστήριο στο αγρόκτημα κορυφώνεται και από το γεγονός ότι η οικογένεια Τζάκσον έχει βγάλει φωτογραφίες από περίεργες υπτάμενες σφαίρες που η οικογένεια πιστεύει ότι είναι είδωλα φαντασμάτων. Υπάρχουν κάποιες φωτεινές σφαίρες που λέγονται συλλογικές. Υποτίθεται ότι οι μικρότερες έχουν συγκεντρωμένα πνεύματα, ενώ οι μεγαλύτερες ακόμα περισσότερα. Οι φωτογραφίες που έχουν τραβηχτεί στο αγρόκτημα δείχνουν σφαίρες σε διάφορα χρώματα, σχήματα και μεγέθη. Μερικές φορές βλέπουμε μαύρες σφαίρες και μερικές φορές άσπρες. Έχουμε και συμπαγείς που δεν μπορείς να δεις ανάμεσά τους. Έχω ακούσει ότι αυτές είναι κακές, ότι δεν είναι καλές. Οι φωτογραφίες δείχνουν και περίεργες εικόνες που μοιάζουν με καπνό. Μερικές φορές μπορείς να δεις τις εικόνες καπνού πριν τραβήξεις τη φωτογραφία. Μπορεί να δεις τον καπνό να αιωρείται τριγύρω σου, αλλά όταν τραβάς τη φωτογραφία, η εικόνα είναι τελείως διαφορετική από αυτό που έβλεπες. Είναι τεράστια και συμπαγής, σαν ανεμοστρόβιλος που ξεκινάει από το έδαφος. Μερικές από αυτές έχουν πρόσωπα ή σφαίρες. Η οικογένεια Τζάκσον πιστεύει ότι τα πνεύματα που στοιχιώνουν το αγρόκτημά τους είναι κακεντρεχή. Η Παμ Στίβενσον πιστεύει ότι την έχει σημαδέψει στο σώμα κάποιο φάντασμα. Η Λιν μου είπε να πάω σε μια γωνία του αχυρώνα για να τραβήξει φωτογραφίες και να δει αν υπήρχε κάτι εκεί. Αισθάνομαι άσχημα. Ένιωσα πολύ μεγάλη ζέστη και άρχισα να υδρώνω. Τότε άρχισε να με πονάει και το στήθος μου. Καλύτερα να έρθεις έξω. Έλα έξω τώρα. Ένιωσα ένα οξύ σφίξιμο και μόλις βγήκα από τον αχυρώνα έκανα εμετό. Η Λιν πήρε την Παμ σπίτι και φωτογράφησε κάτι περίεργα σημάδια στο δέρμα της. Ήταν σαν μία βουρδουλιά στο πίσω μέρος του λαιμού μου. Όταν το κοίταξαν καλύτερα, συνέχιζε γύρω από το λαιμό μου και ήταν ανάγλυφη. Ήταν μια μεγάλη πληγή και δεν ήταν από τα κοσμήματα που φορούσα, γιατί ήταν πολύ πιο πάνω. Κάποιες δραστηριότητες που συνέβαιναν ήταν βίαιες και επαναλαμβάνονταν συχνότερα. Δεν μπορείς πια να προβλέψεις τι θα σου συμβεί στο μέλλον. Είναι μια κατάσταση στην οποία δεν μπορώ να συμμετέχω. Η Λιν Τζάκσον πιστεύει ότι μπορεί να υπάρχει μια δυσίωνη ή κακή εξήγηση για τις μυστηριώδεις δραστηριότητες που υποστηρίζει ότι βιώνει αυτή και η οικογένειά της. Λένε ότι πριν από 100 χρόνια υπήρχε μια εκκλησία εδώ και ότι από το νεκροταφείο δεν μεταφέρθηκαν οι νεκροί, αλλά μόνο οι ταφόπλακες. Πιστεύουμε ότι είναι θυμωμένοι γιατί μετακίνησαν τις ταφόπλακες και τους άφησαν εκεί. Αισθανόμαστε ότι δεν μας θέλουν εδώ και θεωρούν ότι περπατάμε πάνω στους τάφους τους. Υπάρχει ένας νεκρός ακριβώς εδώ. Εδώ είναι το στήθος του και αυτό είναι το κεφάλι του. Είτε είναι αλήθεια ή το φαντάζονται, οι Τζάκσονς πιστεύουν ότι η ασφάλειά τους απειλείται από πνεύματα που έχουν καταλάβει το αγρόκτημα. Υπάρχουν κακά πνεύματα εκεί που θέλουν να μας διώξουν και θα συνεχίσουν να κλιμακώνουν τη βλαβερή δραστηριότητά τους μέχρι να μας αναγκάσουν να φύγουμε. Η Λιν συνεχίζει να βγάζει φωτογραφίες των στοιχειών, χωρίς να είναι βέβαιη του τι φωτογραφίζει. Αποδεικνύουν άραγε οι φωτογραφίες ότι υπάρχει κάτι μεταφυσικό στο Λάγκαστερ στη Νότια Καρολίνα? Οι Τζάκσονς μπορεί να μην μάθουν ποτέ την απάντηση. Εκείνο που ξέρω είναι ότι τα φαντάσματα δεν πρόκειται να μας διαλύσουν. Μπορεί να μας χαλάνε το κέφι, να μας τρομοκρατούν, μπορεί να μας βλάπτουν, αλλά δεν θα διαλύσουν την οικογένειά μου. Και θα φύγουμε από εκεί με τα ζώα μας και τα παιδιά μας. Θα πάμε να ζήσουμε σε ένα άλλο αγρόκτημα και θα ζήσουμε και πάλι τη ζωή που ζούσαμε. Σε λίγο θα δούμε πώς η Τζούντιθ Σμιθ ταξίδεψε μυστηριωδώς 800 χιλιόμετρα στο σημείο του θανάτου της. Τα μέλη της οικογένειάς της θέλουν να μάθουν το πώς και το γιατί. Και θα επισκεφθούμε ένα κατάστημα στο γαλλικό τομέα της Νέας Ορλεάνης, όπου οι ντόπιοι υποστηρίζουν ότι το μαγαζί τους είναι στοιχειωμένο από το φάντασμα μιας γυναίκας που ψάχνει για τη χαμένη αγάπη της.
Το μυστήριο δεν υπάρχει μόνο στον προορισμό. Μπορεί να υπάρξει και στο ίδιο το ταξίδι. Το Asheville στη Βόρεια Καρολίνα είναι μια γραφική πόλη με πληθυσμό 66.000 κατοίκων και έλκει τους λάτρεις της φύσης, τα πανέμορφα δάση που υπάρχουν στο φαράγγι των Blue Mountains. Εδώ βρέθηκε στις 7 Σεπτεμβρίου του 1997 το πτώμα της Judy Smith σκεπασμένο με φύλλα. Ο θάνατός της είναι ένα ένιγμα όχι μόνο για το πώς πέθανε, αλλά και για το ταξίδι που την έφερε εδώ, σε αυτό το απόμακρο μέρος. Ξεκίνησε τον Απρίλιο του 1997, όταν οι νεόνυμφοι Τζέφρι Σμιθ, που ήταν δικηγόρος, και η γυναίκα του Τζούντιθ, που ήταν νοσοκόμα, σχεδίαζαν να πετάξουν από τη Βοστόνη στη Φιλαδέλφια το Σαββατοκυριακό για ένα συνέδριο. Φτάσαμε στο αεροδρόμιο και δεν την άφησαν να επιβιβαστεί στο αεροπλάνο. Είχε κάποια χαρτιά που δεν είχαν όμως πάνω τη φωτογραφία της. Επειδή εγώ έπρεπε να παρευρεθώ σε μια επαγγελματική συνάντηση, μου είπε να πάρω το αεροπλάνο και εκείνη θα ακολουθούσε. Σύμφωνα με τα λεγόμενα του Τζεφ, λίγες ώρες αργότερα έπεσε πάνω στη Τζούντιθ την ώρα που ήταν στη ρεσεψιόν του ξενοδοχείου τους. Συναντηθήκαμε τυχαία στο λόμπι του ξενοδοχείου, κατέβαινα από το δείπνο και συναντηθήκαμε εκεί. Πώς πάει το συνέδριο? Πολύ καλά. Σύμφωνα με τον Τζεφ, ανέβηκαν και πέρασαν τη νύχτα στο δωμάτιό τους. Το άλλο πρωί που ετοιμαζόταν να πάει στη δουλειά του, όλα του φάνηκαν φυσιολογικά. Επέστρεψα για λίγο στο δωμάτιο. Εκείνη ήταν τυλιγμένη σε μία πετσέτα και ετοιμαζόταν να μπει στο ντους. Επιβεβαιώσαμε το τι θα κάναμε αργότερα και έτσι έφυγα. Αυτή είναι η τελευταία φορά που κάποιος είδε ζωντανή την Τζούντιθ. Σύμφωνα με τον Τζεφ, η Τζούντιθ σχεδίαζε να έβλεπε τα αξιοθέατα την ώρα που ο Τζεφ θα ήταν στο συνέδριο. Νόμιζα ότι θα επέστρεφα στις 5 η ώρα. Αργήσαμε λίγο και όταν επέστρεψα στις 5:30, εκείνη δεν ήταν στο δωμάτιο. Σκέφτηκα ότι μπορεί να μην είχαμε συνεννοηθεί καλά ή ότι επειδή είχε αργήσει πήγε κάτω στο κοκτέιλ πάρτι που θα άρχιζε στις 6. Στις 6:30 άρχισα να ανησυχώ, γιατί η Τζούντιθ ήταν πάντα συνεπή στην ώρα της και σίγουρα θα έβρισκε κάποιο τρόπο για να με ενημερώσει. Ο Τζεφ έβαλε τον υπάλληλο υποδοχής να καλέσει την αστυνομία και τα τοπικά νοσοκομεία. Ψάχνω για την Τζούντιθ, τη γυναίκα μου. Είχα τρομοκρατηθεί. Στις 7:30 με 8 με είχε πιάσει πλέον πανικός. Όταν δεν επέστρεψε η Τζούντιθ, ο Τζεφ κάλεσε και την κόρη της, την Έιμι. Την επόμενη, η Έιμι, έφτασε στη Φιλαδέλφια για να συμμετάσχει στην έρευνα. Πάντα μας ενημέρωνε. Είμαστε μια οικογένεια που πάντα άφηνε σημειώματα. Είμαι στο μπακάλι ή θα έρθω το βράδυ για φαγητό. Έχω βάρδια το βράδυ. Είχαμε συνεχή επικοινωνία και δεν θα έφευγε ποτέ έτσι. Ήταν πολύ υπεύθυνο άτομο και ήταν αδιανόητο να εξαφανιστεί έτσι ξαφνικά χωρίς να πει λέξη ούτε σε μένα, μα ούτε και στα παιδιά της. Το τι έγινε η Τζούντιθ θα ανακαλυπτόταν 800 χιλιόμετρα μακριά από το σημείο που την είχαν δει για τελευταία φορά. Όταν οι αρχικές έρευνες δεν οδήγησαν πουθενά, ο Τζεφ έστειλε φυλάδια σε όλη τη χώρα. 5 μήνες αργότερα, ένας γιατρός στο Asheville, στη Νότια Καρολίνα, που απέχει 800 χιλιόμετρα από τη Φιλαδέλφια, θυμήθηκε το φυλάδιο και ενημέρωσε τις αρχές του Buncombe County που ερευνούσε ένα μυστηριώδη φόνο. Μας ειδοποίησαν κάποιοι κυνηγοί που έψαχναν για ίχνη από ελάφια. Είχαν βρει κάτι αντικείμενα, ρούχα και ένα ρολόι που τους κίνησαν τις υποψίες. Οι αρχές, μετά από εκτεταμένη έρευνα, ανακάλυψαν ένα πτώμα μιας γυναίκας μέσης ηλικίας σε αποσύνθεση. Κάποια κόκαλα που προεξήχαν από το έδαφος είχαν καλυφθεί.
Σε 40 μέτρα απόσταση υπήρχαν και άλλα αντικείμενα που άλλα ήταν μισοθαμμένα και άλλα χωμένα σε τρύπες. Το θύμα είχε μαζί του $100 σε χαρτονομίσματα και φορούσε ακόμα το γαμήλιο διαμαντένιο δαχτυλίδι της. Φαίνεται ότι το κίνητρο δεν ήταν η κλοπή και δεν φαινόταν να υπήρχε σεξουαλική κακοποίηση. Είχαν βάλει το σώμα της σε ένα βαθούλωμα στο έδαφος, από όπου είχε ξεριζωθεί ένα δέντρο και μετά το κάλυψαν. Δεν υπήρχε αμφιβολία ότι επρόκειτο για φόνο. Οι ακτινογραφίες των δοντιών επιβεβαίωσαν ότι το θύμα ήταν η Judith Smith, αλλά για τις αρχές οι ερωτήσεις ήταν περισσότερες από τις απαντήσεις. Γιατί η Judith Smith είχε ταξιδέψει 800 χιλιόμετρα μέχρι τη Νότια Καρολίνα? Τι είχε να κάνει εκεί? Και το σημαντικότερο, ποιος και γιατί την σκότωσε? Δεν μπορούμε να εξηγήσουμε πώς ταξίδεψε από τη Φιλαδέλφια στο Άσφιλ, ένα ταξίδι που δεν είχε ξανακάνει από όσο ξέραμε. Δεν πιστεύουμε ότι ταξίδεψε εδώ παρά τη θέλησή της. Οι επιθεωρητές που εξιχνίαζαν το έγκλημα προσπαθούσαν να καθορίσουν πού βρισκόταν η Judith πριν από το έγκλημα. Μέσα από συνεντεύξεις στο Άσβιλ εντοπίσαμε πολλούς ανθρώπους που πιστεύουν ότι η Judith Smith έμεινε πράγματι στο ξενοδοχείο και ότι συζήτησαν μαζί της. Και πιστεύουμε ότι ήταν πραγματικά εκείνη. Μία καταστηματάρχης θυμάται ότι μίλησε μαζί της. Είμαι σίγουρη ότι ήταν αυτή. Μου είπε από πού ήταν, ότι ο άνδρας της ήταν δικηγόρος και ότι είχαν πάει στην Πενσιλβάνια για ένα συνέδριο και ότι εκείνη είχε έρθει εδώ μόνη της. Σύμφωνα με τον Τζεφ, η Τζούντιθ δεν έδειχνε ότι θα έφευγε από τη Φιλαδέλφια και δεν υπήρχαν στοιχεία ότι είχε πάει αεροπορικός στη Βόρεια Καρολίνα. Ο σύζυγός της ήταν και ο τελευταίος άνθρωπος που την είδε ζωντανή. Ανακρίθηκε από τις αρχές, αλλά δεν θεωρείται πλέον ύποπτος. Η μητέρα μου αγαπούσε πραγματικά τον Τζεφ και ήθελε να τον παντρευτεί και χάρη στην επιμονή του και μόνο βρήκαμε τη μητέρα μου. Οι ανακριτές πιστεύουν ότι κάποιος ντόπιος από το Άσβιλ είναι ο υπεύθυνος για το φόνο της Τζούντιθ. Το εθνικό δάσος στο οποίο βρέθηκε η Τζούντιθ δεν προσελκύει τουρίστες. Έχουμε πολλά αξιοθέατα και είμαστε μια τουριστική πόλη. Αλλά αυτή η τοποθεσία δεν είναι από αυτά. Κάποιος με τον οποίο ταξίδευε ή που τον γνώριζε ή που τον συνάντησε εκεί και ο οποίος ήξερε την περιοχή, την έφερε εδώ. Πιστεύουμε ότι πήγε εκεί με τη θέλησή της, αλλά είναι απίθανο να έφτασε εκεί μόνη της. Φαίνεται ότι κάποιος την πήγε εκεί, αλλά όχι για να τη σκοτώσει. Υπάρχει ακόμα ένα διευκρίνιστο στοιχείο. Η Τζούντιθ είχε ένα κόκκινο σακίδιο, το οποίο έπαιρνε πάντα μαζί της. Συνηθίζαμε να το λέμε το κόκκινο θαύμα. Κουβαλούσε πράγματα που κάποιος θα τα έβαζε στο πορτοφόλι του. Η Τζούντιθ πρέπει να φορούσε το σακίδιό της όταν εξαφανίστηκε, αλλά δεν βρέθηκε ποτέ. Στο σημείο του φόνου βρήκαμε ένα σακίδιο, ήταν διαφορετικού χρώματος και ήταν περίεργο ότι ήταν σαν το σακίδιο που ψάχναμε, αλλά όχι εκείνο. Αυτό είναι ένα ένιγμα για μας. Είναι εξωφρενικό ότι κάπου εκεί κυκλοφορεί ελεύθερος αυτός που μας έκανε αυτό το κακό. Είμαι σαν χαμένος και νιώθω μοναξιά κάθε στιγμή της ημέρας. Το χειρότερο είναι ότι δεν ήταν παρούσα στο γάμο μου, ότι δεν θα είναι δίπλα μου όταν κάποτε κάνω παιδιά και ότι μου λείπει καθημερινά.
Υπάρχει αμοιβή για όποιον οδηγήσει στο δολοφόνο. Αν ξέρετε οποιαδήποτε πληροφορία για το φόνο της Judith Smith, παρακαλώ επικοινωνήστε με το αστυνομικό τμήμα της Buncombe County στη Βόρεια Καρολίνα. Σε λίγο θα πάμε στο γαλλικό τομέα της Νέας Ορλεάνης, όπου οι ντόπιοι υποστηρίζουν ότι βλέπουν ένα φάντασμα που η αγάπη του είναι τόσο μεγάλη που ξεπέρασε το θάνατο. Και σε μία εκδρομή στο Wiltshire στην Αγγλία, όπου οι αγρότες υποστηρίζουν ότι οι μυστήριοι κύκλοι που εμφανίζονται στους αγρούς δεν είναι ανθρώπινο έργο. Η Νέα Ορλεάνη, το καμάρι της Λουιζιάννα που βρίσκεται δίπλα στο Μισισιπί, είναι φημισμένη για τη γαλλική κληρονομιά και την αρχιτεκτονική της. Και χάρη στην ανομοιομορφία των πολιτών της, η Νέα Ορλεάνη είναι μία μέκα για τους λάτρεις των ανθρώπων. Ο γαλλικός τομέας είναι το αρχαιότερο τμήμα της πόλης. Είναι μία περιοχή που είναι γνωστή για τη ζωηράδα τόσο των ζωντανών όσο και των νεκρών. Το κτίριο που φιλοξενεί την αίθουσα της βάσης του φλιτζανιού του τσαγιού υπάρχει εκεί για περισσότερο από έναν αιώνα. Πολλοί λένε ότι μυστήρια γεγονότα χρωματίζουν ένα πίνακα της στοιχειωμένης ιστορίας της. Ο ιδιοκτήτης είναι ο Τόμ Μούλεν, που μπορεί να λύνει ψυχικά φαινόμενα και να διαβάζει το μέλλον. Επιμένει ότι το κτίριο είναι γεμάτο με μεταφυσική δραστηριότητα. Έχουμε αποδεχτεί όλες τις μικρές ιδιοσυγκρασίες του κτηρίου. Αν κάποιοι δεν είναι συνηθισμένοι σε αυτές, σίγουρα θα εκπλαγούν. Ο Τόμ έχει βιώσει πολλά παράξενα γεγονότα στα χρόνια που πέρασαν. Έχουμε αυτή την κούνια που κρέμεται από το μπαλκόνι και είναι μια παιδική κούνια που τη θυμάμαι από τότε που ήρθα εδώ. Μια μέρα που περπατούσα στην αυλή και ενώ δεν είχε καθόλου αέρα, η κούνια άρχισε να πηγαίνει πέρα δόθε, σαν να την έσπροχνε κάποιος και κάποιος να ήταν μέσα. Και ξαφνικά έμεινε ακίνητη. Δεν υπήρχε καθόλου αέρας και ένιωσα μεγάλο σοκ. Η πιο δραστήρια οντότητα του κτηρίου παρουσιάστηκε για πρώτη φορά στον Ντόμ όταν εκείνος έφτιαχνε κάποια παντζούρια. Μια μέρα φτιάχναμε κάτι παντζούρια και τα είχαμε στο τρίποδο πριονίσματος που έκλεινε τη σκάλα. Και ένιωσα σαν κάποιος να ήταν δίπλα μου και ευνηδιάστηκα. Κοίταξα και μία γυναίκα έστριβε στη σκάλα με το ρούχο της να ανεμίζει. Είχε πλήρη ησυχία και ήταν ένα ρούχο που θα φορούσε κάποιος για να νιώθει δροσιά. Ένα πολύ λεπτό λινό ρούχο. Ο Τόμ επικοινώνησε με την ντόπια κυνηγό φαντασμάτων Καλίλα Σμιθ για να προσδιορίσει το μυστηριώδες πνεύμα. Η βάση του φλιτζανιού θεωρείται ότι είναι ένα από τα πιο στοιχειωμένα μέρη και στην ουσία είναι το σπίτι του πιο δραστήριου στοιχείου του γαλλικού τομέα, της Τζούλι. Είναι ένα πνεύμα που έχει αποχωριστεί από το σώμα και για κάποιους λόγους έχει επιλέξει να παραμείνει δεμένη στη γη. Οι άνθρωποι έχουν περιγράψει την Τζούλι σαν μια πολύ γοητευτική μελαχρινή γυναίκα που συνήθως φοράει ένα άσπρο ή απαλού χρώματος νυχτικό. Ο μύθος λέει ότι η Τζούλι βρίσκεται εδώ από τον εμφύλιο πόλεμο. Η Τζούλι ζούσε εδώ με τον αγαπημένο της τη δεκαετία του 1860 και ήταν νέγρα κατά το 1/8 και Ευρωπαία κατά 7/8. Αν και ερωμένη, είχε όλες τις ελευθερίες μιας ελεύθερης γυναίκας για όσο διάστημα βρισκόταν στο γαλλικό τομέα. Είχε ακόμα δικούς της υπηρέτες στο σπίτι, μάγειρες, πλήστρες και ανθρώπους να τη φροντίζουν. Σαν έγχρωμη, αυτός ήταν ο μόνος τρόπος για να ζήσει αυτή τη ζωή. Το μόνο που δεν μπορούσε να κάνει ήταν να παντρευτεί τον αγαπημένο της. Αυτό ήταν απαγορευμένο τότε, εξαιτίας του κοινωνικού στίγματος ότι ήταν έγχρωμη. Η Τζούλι τον πίεζε μέρα νύχτα να ψηφίσει τον νόμο, ώστε να δείξουν στην πόλη της Νέας Ορλεάνης πόσο δυνατή ήταν η αγάπη τους. Εκείνος ήξερε ότι αυτό ήταν αδύνατο.
Τελικά, εκείνος είπε μια επιπόλαιη κουβέντα στην Τζούλι, που εκείνη προφανώς την πίστεψε κυριολεκτικά. Τη ζήτησε να περάσει μία ολόκληρη νύχτα στη στέγη, σε μία από τις πιο κρύες νύχτες του Δεκέμβρη. Έξω έριχνε χιονόβροχο και φυσούσε άνεμος. Εκείνος της είπε ότι αν περνούσε όλη τη νύχτα εκεί, το επόμενο πρωί θα ήταν νύφη. Μην πιστεύοντας ότι θα το τολμούσε, αυτός ξέχασε την πρόταση που της είχε κάνει, καθώς διασκέδαζε με τους φίλους του εκείνο το βράδυ. Και τότε έγινε η τραγωδία. Εκείνος δεν πίστευε ότι θα το έκανε και όταν πήγε να κοιμηθεί, ανακάλυψε ότι δεν ήταν εκεί. Βρήκε την Τζούλι νεκρή από την παγωνιά στη στέγη. Ο μύθος λέει ότι κάθε χρόνο, την πιο κρύα νύχτα του Δεκέμβρη, εμφανίζεται στη στέγη. Αλλά τον υπόλοιπο χρόνο είναι πολύ δραστήρια εδώ, μέσα στη βάση του φλιτζανιού. Η Καλίλα έχει συλλάβει μυστηριώδεις εικόνες που υποστηρίζει ότι είναι η παρουσία της Τζούλι στην αίθουσα του τζαγιού. Όταν φωτογράφησα την Τζούλι δεν είδα τίποτα μέχρι που εμφανίστηκε η φωτογραφία. Παρουσιάστηκε σαν μια άσπρη ομίχλη να αιωρείται σε ένα από τα δωμάτια. Όταν σάρωσα τη φωτογραφία και τη μετέτρεψα σε αρνητικό, μπορούσες να δεις την εικόνα μιας γυναίκας μέσα στην ομίχλη. Νομίζω ότι οι μοναδικές λήψεις που τράβηξα ήταν με βιντεοκάμερα τη νύχτα και δείχνουν αιωρούμενες φωτεινές σφαίρες που πιστεύουμε ότι είναι το πνεύμα της Τζούλι. Ας δούμε λοιπόν την παλάμη του χεριού σου. Ο Ότις Μπίνγκς θεωρείται ο πρίτανης αυτών που διαβάζουν την τύχη, γιατί διαβάζει την τράπουλα ταρό εδώ και 30 χρόνια. Λέει ότι το φάντασμα της Τζούλι τον επισκέφτηκε μία μέρα ενώ ετοιμαζόταν να διαβάσει την τύχη. Και καθώς καθόμουν στο θάλαμο, ένιωσα έναν ψυχρό αέρα να διατρέχει την πλάτη μου πάνω κάτω και είχε πολύ μεγάλα νύχια και άρχισε να χτυπάει το τραπέζι και να κάνει διάφορα. Και ένιωσα τη γάτα της να ανεβαίνει στο πόδι μου, κοίταξα και δεν υπήρχε καμία γάτα. Ένιωθα πολλή ενέργεια και πολλές δονήσεις από αυτήν. Είχε ένα άρωμα γαρδένιας και μερικές φορές μπορεί να την ακούσεις να χαχανίζει. Μερικές φορές την ακούς να κλαίει. Ξέρει να κάνει την παρουσία της πολύ αισθητή. Ο Ότις λέει ότι η Τζούλι είχε παρουσιαστεί και σε άλλα μέρη. Έχω δει την Τζούλι στο μπαλκόνι και μερικές φορές ανεβοκατεβαίνει τη σκάλα και ακούς τα βήματά της. Λέει επίσης ότι η Τζούλι έκανε την πιο περίεργη εμφάνισή της μία νύχτα στην αυλή. Πηγαίνω και βλέπω τα ψάρια στη γούρνα και την ώρα που τα τάιζα, κοίταξα μέσα και είδα ένα πρόσωπο να με κοιτά και να μου χαμογελάει. Τρόμαξα και εκείνη εξαφανίστηκε αμέσως. Νομίζω ότι η Τζούλι θέλει να τραβήξει την προσοχή, ότι απολαμβάνει να τραβάει στη μεταθανάτια ζωή την προσοχή που δεν μπόρεσε να τραβήξει όταν ήταν ζωντανή. Αυτό ήταν το σπίτι της. Απολάμβανε όλες τις ελευθερίες ενός ελεύθερου ατόμου. Είχε τα πάντα, όλες τις πολυτέλειες που θα μπορούσε κάποιος να φανταστεί και τα απαρνήθηκε όλα για να αποκτήσει το μοναδικό πράγμα που δεν μπορούσε. Να παντρευτεί τον αγαπημένο της. Οι άνθρωποι δεν πρέπει να φοβούνται όταν τη βλέπουν. Είναι ένα παιχνιδιάρικο και ευγενικό πνεύμα. Ο γενικός κανόνας είναι ότι αν κάποιος ήταν καλός άνθρωπος στη ζωή του, θα είναι και καλό πνεύμα στην άλλη ζωή. Δεν βγάζει ποτέ κάτι αρνητικό, απλά βρίσκεται εκεί. Δόξα τω Θεώ, δεν έχουμε κάποιο κακό πνεύμα, γιατί έχω ακούσει τι κάνουν και δεν θα μου άρεσε καθόλου. Δεν θα ήμουν καν εδώ, ενώ τώρα είναι αυτή. Και εμείς νιώθουμε καλά. Η ιστορία της Τζούλι είναι μια ιστορία αγάπης που είχε τραγικό τέλος.
Όσοι αμφιβάλλετε για την ύπαρξη του πνεύματος της Τζούλη, επισκεφθείτε μια φορά το γαλλικό τομέα της Νέας Ορλεάνης και τα λέμε. Αυτό που θα έλεγα σε αυτούς που δεν πιστεύουν είναι να ανοίξουν το μυαλό τους, τα μάτια τους, να αφουγκραστούν και απλά να είναι ανοιχτοί, γιατί ο κόσμος των πνευμάτων δεν είναι τόσο μακριά όσο νομίζουν. Το επόμενο ταξίδι μας είναι στο Wiltshire στην Αγγλία, όπου οι αγρότες υποστηρίζουν ότι τα ρολόγια τους σταμάτησαν από τους μυστηριώδεις κύκλους που εμφανίστηκαν στους αγρούς. Και θα πάμε και μία βόλτα μέχρι το Sunset Strip, όπου οι κομικοί στο φημισμένο μαγαζί της κωμωδίας υποστηρίζουν ότι είναι θύματα παράξενων φαντασμάτων φαρσέρ. Αυτό είναι το Wiltshire, μια αγροτική περιοχή της Αγγλίας που κάποτε ήταν γνωστή σαν το βασίλειο του Wessex. Η περιοχή έχει φανταστικά υπολείμματα βράχων από αρχαίους καιρούς, όπως είναι και οι ανεξήγητοι σχηματισμοί από πέτρες του Stonehenge, οι πυραμίδες του Silbury Hill και το πέτρινο χωριό στο Avebury. Αλλά κάποια πιο πρόσφατα φαινόμενα προσθέτουν περισσότερο μυστικισμό στην περιοχή. Ενιγματικά σχέδια, κάποια που εκτείνονται σε ολόκληρα εκτάρια, έχουν χαραχθεί στους αγρούς. Λέγονται κύκλοι σοδιάς και κανείς δεν μπορεί να εξηγήσει πώς έχουν σχηματιστεί. Εμείς που ζούμε σε αυτή την περιοχή ξέρουμε ότι κάτι παράξενο συμβαίνει. Δεν ξέρουμε τι είναι. Δεν έχουμε τις απαντήσεις. Δεν είμαι κανένας φευγάτος τύπος, αλλά αυτά είναι πολύ παράξενα πράγματα. Οι πρώτοι κύκλοι ανακαλύφθηκαν πριν από 15 χρόνια. Από τότε, εκατοντάδες πολύπλοκα σχέδια έχουν παρουσιαστεί πλήρως διαμορφωμένα στις σύντομες καλοκαιρινές βραδιές. Ο David Guest έχει ένα ίδρυμα παραμονής σκύλων στο Wiltshire. Η ιστορία του ξεκινάει ένα καλοκαίρι βράδυ το 1993. Αφήσαμε τα σκυλιά στα περιφραγμένα κλουβιά μέχρι τις 10. Θα βλέπαμε τις ειδήσεις των 10. Θα πήγαινα μέσα όταν αρχίζανε. Κλείδωσα τα σκυλιά, που χρειάζεσαι περίπου 45 λεπτά, και θα πέφτουν στο κρεβάτι περίπου στις 11:30, με ανοιχτά τα παράθυρα, γιατί ήταν πολύ ζεστή νύχτα. Το κτίσμα του David έχει ένα πολύπλοκο αντικλεπτικό συναγερμό με ανιχνευτές κίνησης. Είναι εξοπλισμένο με τα πιο σύγχρονα αντικλεπτικά συστήματα. Έχουμε 3 μεγάλα σκυλιά μέσα στο ίδιο το σπίτι και έχουμε συνήθως 50 με 60 στα κτίρια. Έτσι, αν κάποιος περάσει από εκεί, θα μας ξυπνήσουν πολύ γρήγορα. Ως συνήθως, ο Ντέιβιτ και η γυναίκα του κοιμήθηκαν στο πίσω μέρος του σπιτιού που βλέπει προς τους αγρούς. Όλη τη νύχτα τα σκυλιά ήταν ήσυχα, αλλά όταν ξημέρωσε ήταν μια διαφορετική μέρα. Είδες την ώρα. Ξυπνήσαμε το επόμενο πρωί, ανακαλύπτοντας ότι τα ρολόγια μας είχαν σταματήσει. Όλα μέσα στο σπίτι, ρολόγια χεριού, ηλεκτρικά ρολόγια και τα ρολόγια που λειτουργούσαν με μπαταρίες, όλα ήταν πίσω 2 ώρες. Όταν ο Ντέιβιτ βγήκε έξω, ανακάλυψε κάτι ακόμα πιο περίεργο. Το μόνο που έκανα ήταν να πάω στο φρεάτιο να δω αν υπήρχε νερό και τότε το είδα. Ήταν εκεί. Έκπληκτος, είδε τη σοδιά του να έχει μεταμορφωθεί σε σχέδιο. Ήταν μια σειρά 3 κύκλων, με πολλούς μικρότερους κύκλους γύρω. Ήταν περίπου μεταξύ 26 και 30 μέτρων. Το φαινόμενο συνέβη χωρίς να ξυπνήσουν τα σκυλιά ή να ενεργοποιηθεί ο συναγερμός. Αν ακούσουμε τα σκυλιά να γαυγίζουν, αυτόματα σηκωνόμαστε. Δεν είχε πέσει το ρεύμα, γιατί αν είχε πέσει θα φαινόταν από τα κουτιά συσσόρευσης. Δεν μπορούσαμε να εξηγήσουμε το σταμάτημα των ρολογιών και πιστεύω ότι έχουν σχέση με τους κύκλους της σοδιάς. Δεν ξέρω το πώς και το γιατί, αλλά ξέρω ότι έχουν σχέση. Αν κάποιος είχε πατήσει εδώ, θα άφηνε ίχνη και θα τα βλέπαμε. Αλλά δεν υπήρχε κανένα ίχνος. Και άλλοι άνθρωποι που ζουν σε αυτή την καταπράσινη περιοχή έχουν αναφέρει περίεργα συμβάντα.
Μία απλή βόλτα του Άντριου Μπλακ με το σκύλο του επιφύλασε μία έκπληξη. Παρατήρησα μία περίεργη σκοτεινιά στον ουρανό. Ο σκύλος δεν ήθελε να προχωρήσει πιο πέρα και οι τρίχες του μαζεύτηκαν πίσω από το σβέρκο του. Έχουμε όλοι δει σύννεφα καταιγίδων, αλλά αυτό δεν ήταν κάτι τέτοιο. Αυτό ήταν το απόλυτο σκοτάδι. Το ζώο το κατάλαβε και έγινε πολύ προστατευτικό. Ήθελε να με φροντίσει και να επιστρέψουμε σπίτι. Και έτσι τρέξαμε σπίτι γιατί δεν θέλαμε να μείνουμε άλλο εκεί. Την άλλη μέρα, ο Άντριο ανακάλυψε ότι υπήρχε ένας σχηματισμός διπλού έλικα σε έναν αγρό με καλαμπόκι εκεί κοντά που περπατούσαμε. Όταν το είδε με τα μάτια του, ήταν σαν το σύμβολο του DNA. Δύσκολα με ξεγελούν οι κατεργάριδες και είμαι πολύ σκεπτικιστής όσον αφορά τα μεταφυσικά. Δεν μπορώ να εξηγήσω τι συνέβη, αλλά δεν πιστεύω ότι ήταν κάποιο κόλπο. Ήταν ένα πολύ αυθεντικό ανάγλυφο στο καλαμπόκι. Δεν υπήρχε πιθανότητα να έχει γίνει κάτι τέτοιο τόσο γρήγορα από ανθρώπους και να μην αφήσουν ίχνη στους αγρούς. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε μόνο αν κατεβαίναμε με ένα γιγάντιο πόδι σαν του Monty Python και πατούσαμε το καλαμπόκι. Ο Πίτερ Σόρενσον έχει ξοδέψει 10 χρόνια ερευνώντας από το έδαφος και από τον αέρα αυτά τα παράξενα σχέδια. Πιστεύει ότι τα έχουν κάνει άνθρωποι. Μάλιστα ότι τα έχουν κάνει καλλιτέχνες. Νομίζω ότι είναι κάτι σαν καλλιτέχνες του γκράφιτι που κάνουν ωραία σχέδια και τους αρέσει η ιδέα ότι οι άνθρωποι τα θεωρούν καλά και τα κάνουν ανώνυμα. Σαν τους καλλιτέχνες του γκράφιτι που δεν μπορούν να πούν «εγώ το έκανα αυτό» στον τοίχο του Empire State Building. Αυτό θα σε στείλει φυλακή. Έτσι πολλοί άνθρωποι λένε ότι είναι απατεωνιά. Λοιπόν, δεν είναι κόλπο. Είναι μια περίεργη μορφή τέχνης. Η πόλη Κάρσον διαφωνεί. Βρέθηκε κυριολεκτικά ακριβώς στη μέση της διαμάχης και στο κέντρο του κύκλου. Το αγρόκτημά της είναι ακριβώς στο επίκεντρο του κύκλου του καλαμποκιού. Το 70% των κύκλων του καλαμποκιού συμβαίνουν στην Αγγλία. Το 70% όλων των αγγλικών κύκλων του καλαμποκιού συμβαίνουν στην περιοχή μας. Ο πρώτος κύκλος εμφανίστηκε στο αγρόκτημα της πόλη το 1990. Από τότε έχει ανακαλύψει δεκάδες από αυτούς στη γη της. Έχοντας ζήσει ανάμεσά τους τόσα πολλά χρόνια, εγώ, όπως και άλλοι κτηματίες στην περιοχή, δεν πιστεύουμε ότι η εξήγηση είναι κάποιο κόλπο. Κάτι περίεργο συμβαίνει. Η πόλη έχει εντυπωσιαστεί από κάποιο κύκλο καλαμποκιού που ανακάλυψε ένα υγρό πρωινό το 1992. Εκείνη τη νύχτα έβρεχε πάρα πολύ. Φορούσα τις μπότες μου και μετά από πολύ περπάτημα έπεσα πάνω σε αυτόν τον τεράστιο κύκλο. Είναι ο πιο μεγάλος που έχει καταγραφεί ως τώρα. Όταν έφτασα εδώ, οι μπότες μου ζύγιζαν τόνους από τη λάσπη γιατί το έδαφος μας είναι λασπώδες. Ο σχηματισμός όμως ήταν πεντακάθαρος και δεν είχε καθόλου λάσπη. Πώς γίνεται αυτό? Αυτοί που αποδίδουν τους κύκλους σε νυχτερινούς καλλιτέχνες δεν κατόρθωσαν να πείσουν την πόλη που έχει δει πολλούς κύκλους στην αυλή της. Όταν δεις τη λεπτομέρεια και τον τρόπο που έχει στριφθεί το καλαμπόκι, σκέφτεσαι. Μη μου πεις ότι κάποιος έκατσε όλη τη νύχτα και το έκανε αυτό. Είναι σαν να πέρασε νερό από μέσα. Είναι σαν να πέρασε ένας ποταμός. Γιατί είναι πολύ χυτό και ρευστό. Ποιος θα μπορούσε να το κάνει αυτό και με τι εργαλεία? Όποιος και να είναι ο προσωπικός τους λόγος, οι κάτοικοι έχουν τη δική τους εξήγηση για το γιατί και το πώς εμφανίστηκαν οι κύκλοι. Πιστεύω ότι το σχέδιο έχει δημιουργηθεί μεταφυσικά. Πιστεύω ότι κάποια μέρα θα μπορέσουμε να το εξηγήσουμε, αλλά προς το παρόν δεν νομίζω ότι μπορούμε. Κανείς δεν φαίνεται να έχει μία απάντηση για το τι είναι και το τι το δημιούργησε. Αυτό που κατόρθωσαν είναι να ενώσουν τους ανθρώπους. Έχουμε φανταστικές εμπειρίες τελείως ξένων ανθρώπων που έρχονται μαζί μας να επισκεφθούν τα σχέδια και συζητάνε για θέματα που δεν θα ονειρεύονταν ότι κάποτε θα συζητούσαν. Για μένα αυτή είναι η πραγματική αιτία.
Σε λίγο θα πάμε εκδρομή στο Sunset Strip, όπου οι κομικοί λένε ότι το κλαμπ τους είναι στοιχειωμένο από φαντάσματα. Το Hollywood στην Καλιφόρνια στεγάζει το φημισμένο μαγαζί της κωμωδίας στο Sunset Boulevard. Το κλαμπ είναι γνωστό στους κορυφαίους δημιουργούς αστείων σαν το κολέγιο της κωμωδίας. Στην πραγματικότητα, αρκετοί φημισμένοι κομικοί ξεκίνησαν την καριέρα τους από τη σκηνή του, όπως ο Jim Carrey και ο David Letterman. Όσοι θέλουν να γίνουν κομικοί οπωσδήποτε, η πρώτη στάση που κάνουν είναι το μαγαζί της κωμωδίας. Οι άνθρωποι θα κατέβουν από το λεωφορείο και πριν πάνε στο ξενοδοχείο τους θα επισκεφθούν το μαγαζί της κωμωδίας για να δείξουν σε όλους πόσο αστείοι είναι. Αυτό όμως που δεν συνειδητοποιούν οι επισκέπτες είναι ότι κάποιοι πιστεύουν ότι οι κομικοί δεν είναι οι μόνοι που δοκιμάζουν τα υλικά μας. Το μαγαζί της κωμωδίας είναι στοιχειωμένο. Από τη σοφίτα μέχρι το υπόγειο, ο χώρος είναι γεμάτος με πνεύματα. Το 1980, η Λόρι Τζέκομψον δούλευε σαν σερβιτόρα στο μαγαζί της κωμωδίας. Χρησιμοποιούσαμε το belly room σαν ένα μικρό ρομαντικό δωμάτιο. Μόλις βάζαμε τραπεζομάντιλα σε όλα τα τραπέζια και από ένα κερί και ένα τασάκι, το δωμάτιο ήταν έτοιμο. Ή έτσι νόμιζε. Όταν επέστρεφε η σερβιτόρα, όλα είχαν φύγει από τη θέση τους. Τα τραπεζομάντιλα είχαν βγει και ήταν διπλωμένα στα ράφια. Τα κεριά ήταν σβηστά στη θέση τους και τα τασάκια στο μπαρ. Όπως και η Λόρι, ο κωμικός Joy Gaynor υποστηρίζει ότι είδε πράγματα στο μαγαζί της κωμωδίας που δεν σηκώνουν εξήγηση. Σκέφτομαι για όλα τα μέρη που έχω ακούσει. Νομίζω ότι αυτό είναι από τα πιο στοιχειωμένα μέρη, γιατί είναι πολλά συγκεντρωμένα μαζί. Συμβαίνουν πολλά παράξενα πράγματα στο ίδιο κτίριο. Όταν δούλευα σε αυτό το δωμάτιο, ήρθα να σβήσω τα φώτα πίσω από τη σκηνή. Περπάτησα στη σκηνή και έκλεισα όλους τους διακόπτες. Χρειάστηκαν περίπου 9 δευτερόλεπτα και όταν γύρισα πίσω, όλες οι καρέκλες ήταν η μία πάνω στην άλλη σαν μία πυραμίδα. Δεν μπορείς να μεταφέρεις τις καρέκλες από το διάδρομο και να τις στιβάξεις όλες σε 10 δευτερόλεπτα και αν το έκανε κάποιος, θα τον άκουγες. Ήταν πολύ τρομακτικό. Ο συνάδελφός του κωμικός Blake Clark συμφωνεί απολύτως. Δεν είχα δει ποτέ κανένα μεταφυσικό φαινόμενο παρά μόνο στο μαγαζί της κωμωδίας. Δεν συνάντησα ποτέ φαντάσματα, κανένα γέτη ή κανένα άνθρωπο σαύρα έξω από εδώ. Μια νύχτα άκουσα μία φωνή στην τουαλέτα των γυναικών, σαν να μιλούσε, να γελούσε και να χαχάνιζε, ξέρετε. Πήγα εκεί και είπα, λοιπόν, κλειδώνω και πρέπει να βγεις έξω. Και έτσι μπήκα και φυσικά δεν υπήρχε κανείς. Κάποιοι πιστεύουν ότι η νευρική ενέργεια των κωμικών δημιουργεί την κατάλληλη ατμόσφαιρα για τα στοιχεία. Μπορούσες να αισθανθείς όλη αυτή την νευρική ένταση. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι υπάρχει ένας δαίμονας που τρέφεται από την ανασφάλεια και είναι ένα μέρος που μπορεί να βρει άφθονη τροφή. Ο Blake Clark λέει ότι μια φορά είδε κάτι παράξενο καθώς προχωρούσε στη σκηνή. Το σκαμνί ήταν σαν να είχε δονήσεις και σαν να χόρευε. Μετά γλίστρισε και έπεσε από τη σκηνή. Σκέφτηκα ότι κάποιος ήταν εκεί και το τραβούσε με σύρμα ή κάτι άλλο που δεν έβλεπα. Και προχώρησα, αλλά δεν υπήρχε κανείς στο δωμάτιο. Κάποιοι λένε ότι τα παράξενα γεγονότα έχουν σχέση με φαντάσματα από το παρελθόν του κλαμπ. Το μαγαζί της κωμωδίας παλιά ήταν το νυχτερινό κλαμπ του Σίρο, που ήταν το πιο φημισμένο και πολυτελές κέντρο της χρυσής εποχής του Hollywood. Στη δεκαετία του 40 και του 50, το κλαμπ που έπρεπε να δεις ήταν του Σίρο. Όποια βραδιά και να πήγαινες, μπορεί να έβλεπες τη Lucille Ball, τον Tyrone Power και την Betty Davis. Ήταν όλοι εκεί. Νομίζω λοιπόν ότι εδώ έχουν έρθει πολλοί άνθρωποι ή σαν επισκέπτες του νυχτερινού κέντρου ή σαν ηθοποιοί.
Τα φαντάσματα είναι άνθρωποι που δεν ξέρουν ότι έχουν πεθάνει ή δεν θέλουν να είναι πεθαμένοι και επιστρέφουν στα μέρη που ένιωθαν άνετα. Ο Τζόι και ο Μπλέικ λένε ότι μια βραδιά μετά την παράσταση ένα φάντασμα έγινε βίαιο. Ο Μπλέικ μαζεύει καρέκλες εκεί και το ίδιο κάνω κι εγώ και τελικά το κοιτάω που λέει «Ό,τι και να υπάρχει εδώ με έχει αηδιάσει» και εγώ είπα «Ξέρεις κάτι, ό,τι και να υπάρχει ας βγει, είμαι έτοιμος». Και τότε ξαφνικά το τασάκι πέρασε ξιστά από δίπλα μου, πέρασε λίγα εκατοστά από το πρόσωπό μου. Δεν υπήρχε κανείς άλλος εκεί. Το τασάκι πέρασε ξιστά από το κεφάλι μου και θρηματίστηκε στην πόρτα. Και ταχτήκαμε με τον Μπλέικ. Αφήσαμε τις καρέκλες κάτω και φύγαμε. Αυτό ήταν ένα κακό φάντασμα και από τότε σταμάτησα να το προκαλώ και να το εκνευρίζω, γιατί αυτή ήταν η μόνη φορά που είδα κάτι τέτοιο να συμβαίνει με αυτόν τον τρόπο. Δεν θέλω να ακούγομαι μυστηριώδης ή πνευματικός, αλλά όποτε υπήρχε φάντασμα, είχες το συναίσθημα ότι αυτό δεν ήταν φυσιολογικό. Όχι μόνο δεν ήταν φυσιολογικό, αλλά ίσως και δαιμονικό, αν λάβουμε υπόψη το παρελθόν του νυχτερινού κέντρου. Πιστεύω ότι πολλοί κακοποιοί περνούσαν από αυτό το μέρος την εποχή του Σύρο. Ήταν ένα νυχτερινό κέντρο και οι κακοποιοί περνούσαν από εδώ. Ερχόντουσαν οι αστέρες του κινηματογράφου. Το Belly Room είχε ηχομόνωση και ήταν επενδυμένο με μολύβι, ώστε να μην ακούγονται οι κραυγές τύπου «Σταμάτα, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ». Οι κομικοί λένε ότι είχαν μια φρικιαστική εμπειρία στις σκάλες που οδηγούν στο υπόγειο. Ακούσαμε εκείνο τον ήχο σαν κάτι να ανέβαινε, εκείνες τις ξύλινες σκάλες, σαν κάτι μεγάλο και βαρύ. Και ξαφνικά ακούσαμε εκείνο τον ήχο. Το κυκλίδωμα άρχισε να απλώνεται και να φτάνει μέχρι το διάδρομο. Και σκεφτόμουν μέχρι πού μπορούσε να φτάσει αυτό το πράγμα. Θα σπάσει. Και μετά συνέχισε. Νομίζω ότι εκείνη ήταν η φορά που φοβήθηκα πιο πολύ από όλες τις άλλες. Η πιο μυστηριώδη συνάντηση των κομικών συνέβη στο ίδιο το υπόγειο. Κατεβαίναμε κάτω όταν ξαφνικά ο Τζόι ακούστηκε να λέει «Σταμάτα» και τον κοίταξα και στεκόταν με τα χέρια του έτσι. Ήταν σαν αυτό το πράγμα να σχηματιζόταν από κάτι πιο σκοτεινό από το ίδιο το σκοτάδι που υπήρχε στο δωμάτιο. Δεν είχε υλικό σώμα. Ήταν σαν κάτι που υψωνόταν συνέχεια και γινόταν λίγο μεγαλύτερο στην κορυφή και μετά ήταν σαν αυτούς τους τεράστιους μαύρους βράχους. Τρομοκρατήθηκα γιατί ποτέ δεν είχα δει άλλη φορά κάτι τέτοιο. Και τότε κάτι με χτύπησε στο χέρι μου, που ήταν στο ράφι και έπεσε. Και είχε το όνομά μου γραμμένο πάνω. Blake Clark. Από εκεί βρέθηκα πάνω στο Bailey Room. Ήταν πολύ φρικιαστικό. Οι κομικοί πιστεύουν ό,τι και να βιώνουν πρέπει να μείνει μέσα στο κλαμπ των κομικών. Το μαγαζί της κωμωδίας είναι γεμάτο από πνεύματα. Υπάρχει μόνο ένα στο υπόγειο που είναι πολύ δυστυχισμένο. Πιστεύω ότι τα υπόλοιπα πνεύματα στο μαγαζί της κωμωδίας επιστρέφουν σε ένα μέρος όπου είχαν περάσει υπέροχες στιγμές και επιλέγουν να ζήσουν αυτή την εποχή ξανά και ξανά. Δεν ξέρω γιατί κάνουν αυτό που κάνουν. Έχουν το δικό τους πρόγραμμα. Πιστεύω ότι όσο αυτό το μέρος παραμένει ανοιχτό, είτε είναι το μαγαζί της κωμωδίας, ή κατάστημα με τροφές ζώων, ή πλυντήριο αυτοκινήτων, θα υπάρχουν φαντάσματα εδώ, γιατί δεν φεύγουν. Δεν έχουν που αλλού να πάνε, παρά μόνον εδώ. Υπάρχουν προορισμοί σε όλο τον κόσμο, γεμάτοι ανεξήγητα μυστήρια. Όταν φτάσεις εκεί, μπορείς να βρεις τις απαντήσεις στα μυστηριώδη ταξίδια. Αφήγηση Αντώνης Πάλης. Τεχνική επεξεργασία Στούντιο Τρίτων.
Διανομή παραγωγή Alpha Media.